σας παιδιά, είστε YouTuber εδώ, ελπίζω να ακούγομαι καλά. Είχα καιρό να βγάλω βίντεο, είχα πολλά διαβάσματα, εντάξει, μάλλον θα κάνω και πάλι καιρό να βγάλω βίντεο, μάλλον πάνω από μια εβδομάδα. Και θα αναρωτιέστε σίγουρα πού είμαστε και γιατί, καταρχήν πρώτον, γιατί είμαστε χωρίς items και πού είμαστε. Δεν ξέρω πού είμαστε, αλλά το Survival World, αυτός ο κόσμος ονομάζει Survival World 2, ενημερώνω, και ο κανονικός, ο πρωτότυπος Survival World για κάποιο λόγο διαγράφτηκε. Μισό λεπτάκι. Συνέχισαμε. Συγγνώμη, αλλά ήταν μια μικρή αναστάτωση και δεν πρέπει να τρέχω. Ωραία, εντάξει. Η εφαρμογή που χρησιμοποιώ, όχι για να βγάλω βίντεο, για να παίζω, να φτιάξω ένα crafting table. Ναι. Οκ. Εντάξει, δεν τα ακούσατε αυτά από μένα. Η εφαρμογή που χρησιμοποιώ για να παίζω έχει μια αναβάθμιση. Ξέρετε, νομίζω το είχα πει και σε βίντεο. Και επειδή δεν μπορούσα να την παίξω χωρίς να βγάλω την αναβάθμιση, εντάξει, ενθουσιάστηκα κιόλας γιατί βγήκαν καινούργια items, την κατέβασα. Οπότε, τώρα που κατέβασα την εφαρμογή και αυτά, μετά από λίγο καιρό, άλλαξε το texture pack. Πλάκα, ρε. Αυτό ακούστηκε κάπως περίεργα. Και καλά ότι φοβήθηκα. Όχι, το φοβήθηκα. Είμαι ατρόμητος εγώ. Και ο ατρόμητος μάλλον θα πρέπει να κάνει parkour. Ωραία. Και μάλλον βρήκα το τίτλο του βίντεο. Γιατί, παιδιά, σας το λέω, μην κατεβάσετε το καινούριο το τέτοιο. Όποιοι είναι καλοί στο parkour τουλάχιστον, σας χειροτερεύει, σας κάνει πιο χάλιες, να το πω έτσι. Spider. Πού είναι το Spider? Θα το σκοτώσω με το pickaxe μου. Διαφημίσεις. Και αυτό θα είναι το ξεκίνημα ενός καινούργιου Survival World, που εμφανώς ελπίζω να είναι καλύτερο και να μην διαγραφτεί μόνο του. Κυριολεκτικά, πραγματικά. Όχι ρε φίλε, είχα φτιάξει το πλοίο μου εκεί. Ναι, το μαρτύρησα, θα κάνουμε ένα challenge με τον Panos Gaming, το καλύτερο πλοίο, και είχα φτιάξει το πλοίο μου εκεί. Αλλά όχι, εντάξει, είμαι τυχερός. Είχα κάνει κάποιες αλλαγές, αλλά στο πλοίο πρόσθεσα μηχανισμούς και αυτά, αλλά σίγουρα μην κάτσω να το ξαναφτιάχνω, είναι η αλήθεια. Αλλά εντάξει, είχα προλάβει να βγάλω ένα βίντεο πριν κάνω τις μετατροπές και έχω κάτι να δείξω. Οπότε θα με βγάλει εκτός. Επίσης, ήταν ο κόσμος με το δέντρο, σπιτά αυτά, είχα φτιάξει και ένα μεγάλο σπίτι με redstone και τέτοια πράγματα και είναι κρίμα. Εντάξει, δεν πειράζει. Για μένα χτες, για εσάς τώρα δεν ξέρω, ήταν το Black Friday, χαλαρά, αλλά δεν πήγα με αρκετά λεφτά και δεν πήρα τίποτα καλό. Φυσικά πήρα ένα βιβλίο. Αυτό.
και δεν μπορώ να πω ότι το έχω κάψει, από το οποίο με το κινητό είναι. Και, δύο chips, αυτό ήταν που ήθελα. Τώρα θα το σκοτώσω. Μισό λεπτάκι. Οκ, Άλεξ, αν θες το ζώο, δεν πειράζει. Θα το σκοτώσουμε 2-2. Οκ. Τρέχω, δεν με νοιάζει. Πρέπει να... τα μισώ αυτά τα chips που τρέχουνε. Κάποιοι, δεν το εγγυώμαι ότι θα το ξέρουν όλοι, αλλά κάποιοι από εσάς σίγουρα θα ξέρετε το Hacky Pixels. Αυτός πρόλησε έβγαλε ένα βίντεο με το όνομα Τρελαμένη Αγελάδα, όπου ήταν μια αγελάδα που είχε περαδόθει σε κάποια φάση. Αυτό το βίντεο μάλλον θα ονομαστεί Τρελαμένα Chips. Να πάρω το coal. Χαλαρά. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το survival ξεκίνησε καλύτερα από το προηγούμενο, κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή πήρα και φαγητό και γουλ γρήγορα, όχι τέτοια 3, 4, 5, 6, 7. Δεν είναι καλό να σκάβω έτσι. Μπερδεύτηκα με το Minecraft στον υπολογιστή, όπου κάνεις αριστερό κλικ, νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, και καταλάβατε τι εννοώ, και σπάς τα αντικείμενα. Αυτό. Επίσης το torch πάει πάρα πολύ εύκολα και γι' αυτό το είχα ότι πάλι καλά δεν είναι. Θα βάλουμε ένα crafting table, ένα φωτεινό, sticks. Συγγνώμη που δεν μιλάω, παιδιά. Και τώρα μιλάω κάπως δυνατά γιατί ακούγεται ένας ήχος από το background που δεν θέλω να ακουστεί. Και δεν με νοιάζει, νομίζω ακούγεται και με εκνευρίζει πολύ, πάρα πολύ. Και θα βάλουμε κάτω coal. Τα βάλω όλα, τα μισά, πάνω από τα μισά. Sorry γι' αυτό, το έχω βάλει λίγο μεγάλο. Και ελπίζω να μην είναι πολύ μικρό αυτό το βίντεο για τα γούστα σας, γιατί έχω βάλει και βίντεο 14 λεπτά. Δεν είναι τίποτα από αυτά που βγάζουν οι μεγάλοι youtubers, μισή ώρα. Κάποιος είχε βγάλει και 2 ώρο, ο Panigen livestream, δεν το μετρώ, είχε βγάλει και βίντεο 1 ώρα. Κοιμάμαι τώρα. Έφτασα το δεκάλεπτο. Φυσικά δεν το έφτασα, αλλά μέχρι να κλείσει θα το έχω φτάσει. Το βίντεο. Πού τα πέταξα κάτω αυτά. Εκεί ήταν ένα πρόχειρο σπίτι. Θα σπάσω τώρα το φούρνο. Έτσι, μπράβο. Θα σπάσω και το crafting table. Και θα βγω στον έξω κόσμο να δω τι παίζει.
αλήθεια είναι ότι αυτά τα πρόχειρα σπιτάκια είναι η ειδικότητά μου. Και θα πάρω και λίγο stone. Λέω. Ανοίγω. Έχω αρκετά, πιστεύω εγώ. Και όσες τις άλλες φορές που άρρος. Κι όμως, ποτέ βρέθηκαν εδώ. Δεν σκότωσα κανένα σκελετόν. Μοιάζομαι εκεί. Μισό λεπτάκι να το βγάλω φωτό. Και πραγματικά βρήκα τώρα τον τίτλο. Το βίντεο θα λέγεται το δέντρο κλειδί. Εκτός να βρω κάποιο άλλο καλύτερο. Γιατί το λέω πάντα. Πάντως αν το δεις από κοντά δεν μοιάζει καθόλου. Λοιπόν παιδιά, επειδή έχει παρατραβήξει, επειδή το βίντεο έχει γίνει λίγο μεγάλο, λίγα ποτάμι, παίρνω αυτά τα sugar canes. Τώρα πρέπει να έχω 4. Ωραία. Όπως είπα, παίρνω τα sugar canes και κλείνω το βίντεο. Οπότε, γεια σας.